Οπότε σήμερα θα μιλήσουμε για τη θεωρία των χρωμάτων. Η θεωρία των χρωμάτων στη φωτογραφία είναι από τα πιο σημαντικά εργαλεία για τη δημιουργία εικόνας που είναι αισθητικά ευχάριστη και επικοινωνεί το σωστό μήνυμα στο θεατή. Κατανοώντας τη θεωρία των χρωμάτων, οι φωτογράφοι μπορούν να επιλέγουν τα χρώματα που θα χρησιμοποιήσουν στη φωτογραφία και να τους συνδυάσουν με τέτοιο τρόπο ώστε να ενισχύσουν την εικόνα τους, να δημιουργήσουν συναισθηματική ατμόσφαιρα και να καθοδηγήσουν την προσοχή του θεατή εκεί που επιθυμούν. Γενικά θα δούμε ότι όσο κατανοούμε παραπάνω τα χρώματα και το πώς δουλεύουν αυτά, μπορούμε και να κατευθύνουμε το τι θα νιώθει αυτός που θα τα βλέπει πέρα από το θέμα. Πρώτον, βασικά χρώματα και η κύρια χρωματική τριάδα. Στη θεωρία των χρωμάτων, τα βασικά χρώματα είναι το κόκκινο, μπλε και κίτρινο. Αυτό είναι στην θεωρία της ζωγραφικής και ξεκινήσει από τον ποτέ. Στη φωτογραφία έχει αλλάξει λίγο αυτό. Σε εμάς είναι το κόκκινο, μπλε, πράσινο, το RGB που λέμε. Αυτά τα χρώματα θεωρούνται τα πιο θεμελιώδη, καθώς μπορούν να συνδυαστούν και να δημιουργήσουν όλα τα υπόλοιπα χρώματα. Στη φωτογραφία, η χρήση αυτών των χρωμάτων και των συνδυασμών τους είναι ουσιαστική για την εναρμόνιση και την συγκεκριοποίηση της εικόνας. Η κύρια χρωματική τριάδα αποτελείται από κόκκινο, μπλε, πράσινο, αυτό το RGB που λέμε. Αυτό θα μας χρειαστεί γιατί θα δούμε ότι και στην επεξεργασία και στο Photoshop, αλλά και παντού μιλάμε με κώδικες στα χρώματα. Δηλαδή είναι το red και ένας κώδικας, 112. Είναι ο κώδικας του συγκεκριμένου χρώματος. Αυτό επεκτείνεται και στην υπόλοιπη ζωή. Δεν είναι ότι μόνο στη φωτογραφία μας χρησιμοποιούμε αυτά τα νούμερα. Και σε έναν άλλο χρωματιστή, αν θα πάτε, είναι ακριβώς τα ίδια. Λοιπόν, η κύρια χρωματική τριάδα αποτελείται από κόκκινο, μπλε, πράσινο. Αυτά τα χρώματα συνδυάζονται για να δημιουργήσουν το φάσμα των άλλων χρωμάτων. Προετεύοντα χρώματα, αυτά τα χρώματα είναι τα θεμελίδια από τα οποία προκύπτουν όλα τα υπόλοιπα μέσω της ανάμειξής τους. Πάμε να δούμε ένα παράδειγμα. Λοιπόν, αριστερά και δεξιά βλέπουμε είναι ουσιαστικά οι πρώτοι άνθρωποι που μιλήσανε και αποτυπώσανε τη θεωρία των χρωμάτων, ήταν στη ζωγραφική φυσικά, ο Ποτέ και ο Χάρης. Και το μεσαίο είναι το σημερινό και αυτό που χρησιμοποιούμε και εμείς στη φωτογραφία. Είναι όμως από τα βασικά χρώματα, μετά δημιουργούνται και όλα τα υπόλοιπα. Αυτός είναι το color wheel ή η χρωματική ροδέλα, ο χρωματικός κύκλος. Εδώ δεν είναι τα αντίθετα. Τα αντίθετα, αυτά που... Εδώ είναι όλα τα χρώματα. Τώρα, η αρμονία που θα μάθουμε σήμερα είναι οι συνδυασμοί ουσιαστικά πάνω σε αυτήν τη ροδέλα και οι συνδυασμοί χρωμάτων είναι αρμονικοί ένα μεταξύ τους. Τα αντίθετα είναι ο πιο γνωστός κανόνας αρμονίας των χρωμάτων. Θα τα δούμε όμως αναλυτικά στη συνέχεια. Δύο, ο χρωματικός κύκλος, αυτό που μόλις είδαμε. Ο χρωματικός κύκλος είναι ένα εργαλείο που βοηθά τους φωτογράφους να κατανοήσουν πώς τα χρώματα σχετίζονται μεταξύ τους και πώς μπορούν να συνδυαστούν για να δημιουργήσουν αρμονία ή αντίθεση στην εικόνα μας. Στο κύκλο αυτό, τα χρώματα τοποθετούνται σε μια κυκλική διάταξη και μπορούν να χωριστούν σε τρεις βασικές ομάδες. Τα ζεστά χρώματα, κόκκινο, πορτοκάλι και κίτρινο. Αυτά τα χρώματα δημιουργούν αίσθηση ζεστασιάς και ενέργειας. Και τα ψυχρά χρώματα, μπλε, πράσινο και μοβ, αυτά τα χρώματα δημιουργούν αίσθηση ψυχρότητας και ηρεμίας. Βέβαια υπάρχουν και τα ουδέτερα χρώματα, μαύρο, άσπρο, γκρι και καφέ που βοηθούν να ισχυροποιήσουν τα υπόλοιπα χρώματα στην εικόνα και να δημιουργήσουν μια ισορροπία. Συμπληρωματικά και αντίθετα χρώματα. Τα συμπληρωματικά χρώματα είναι εκείνα που βρίσκονται απέναντι από το ένα στο άλλο, στο χρωματικό κύκλο, όπως το κόκκινο και το πράσινο, ή το μπλε και το πορτοκαλί. Όταν αυτά τα χρώματα χρησιμοποιούνται μαζί στη φωτογραφία, δημιουργούν ισχυρή αντίθεση και τραβούν την προσοχή του θεατή. Είναι χρήσιμα για να δημιουργήσουν δραματική ένταση και εντυπωσιακά εφέ. Τα αντίθετα χρώματα χρησιμοποιούνται συχνά για να διαφορήσουν διάφορα στοιχεία στην εικόνα και να δώσουν έμφαση σε σημαντικά σημεία, όπως το πρόσωπο ενός πορτρέτου ή ένα αντικείμενο στο προσκήνιο. Λοιπόν, αυτός είναι και ο πρώτος αρμονικός κανόνας και συνδυασμός. Τα συμπληρωματικά, στα αγγλικά το λέμε complementary ή αντίθετα χρώματα. Λοιπόν,
για να το δούμε σε ένα πίνακα του Μονέ. Βλέπουμε ότι χρησιμοποίησε δύο χρώματα τα οποία είναι αντίθετα πάνω στο color wheel, το πορτοκαλί και το μπλε, και πώς φαίνεται πάνω στο πίνακα. Πάμε σε ένα παράδειγμα στη φωτογραφία. Την έχετε δει αυτή τη φωτογραφία ξανά? Είναι του Steve McGuire, είναι ένα από τα πιο γνωστά πορτρέτα, το Αφγανό κορίτσι. Να σου μάλλον λίγο καλύτερα. Μήπως δεν φαίνεται και πολύ καλά. Ουσιαστικά, ποια χρώματα έχουμε εδώ? Κόκκινο και πράσινο. Όλη η φωτογραφία παίζει με αυτές τις διαβαθμίσεις, ουσιαστικά του κόκκινου και του πράσινου. William Eggleston, θα στον δείξει σίγουρα ο Σάκης αναλυτικά, όπως σας δείχνω ένα παράδειγμα του. Φωτογράφος δρόμου. Και εδώ παίζει πάλι με το κόκκινο πίσω ο τοίχος στα τούβλα και το πράσινο στις καρέκλες. Αντίθετα χρώματα συμπληρωματικά. Το συγκεκριμένο χρωματικό συνδυασμό το χρησιμοποιούν πάρα πολύ και στο κινηματογράφο. Ένα παράδειγμα είναι η αφήση του ταινία του 21 του King Kong. Τι είπαμε πριν στα λόγια, ότι συνήθως χρησιμοποιείται αυτός ο συνδυασμός όταν θέλουμε να δώσουμε ένταση στην εικόνα μας. Εδώ είναι ένα πολύ χαρακτηριστικό τέτοιο παράδειγμα. Δείχνει το διαχωρισμό, δύο διαφορετικές οντότητες, κόντρα, λευκό, πράσινο, μπλε κόκκινο. Mad Max, Fury Road, το ίδιο. Πορτοκαλί, orange, trial παίζει. Και εδώ είπαμε είναι και κάποια ουδέτερα χρώματα, όπως το καφέ, που βοηθούν στην ισορροπία της εικόνας. Αλλά τα δύο κυρίαρχα στοιχεία είναι πορτοκαλί και γαλάζιο πράσινο. Τέσσερα. Συνδυασμοί χρωμάτων και αρμονία. Οι φωτογράφοι μπορούν να χρησιμοποιούν διάφορους τύπους χρωματικών συνδυασμών για να δημιουργήσουν διαφορετικά εφέ. Αρμονικοί συνδυασμοί ανάλογοι. Είναι ουσιαστικά όταν χρησιμοποιούνται χρώματα που βρίσκονται κοντά στο χρωματικό κύκλο, όπως το μπλε με το πράσινο ή το κόκκινο με το πορτοκαλί. Δημιουργούν αίσθηση αρμονίας και ισορροπίας στην εικόνα μας. Ουσιαστικά, στο color wheel, το χρωματικό μας κύκλο, είναι όταν χρησιμοποιούμε χρώματα που είναι γειτονικά. Ένα τέτοιο παράδειγμα, όχι αυτό είναι μονόχρωμο. Βλέπετε, οι τελίτσες είναι ουσιαστικά, στη μέση βρίσκεται το κυρίαρχο χρώμα και χρησιμοποιούμε τα δύο γειτονικά, αν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε αυτή τη χρωματική αρμονία. Εδώ είναι ένας πίνακας του Van Gogh. Τριγωνική συνδυασμή. Αυτή η τεχνική περιλαμβάνει τη χρήση τριών χρωμάτων που είναι τοποθετημένα σε ίσες αποστάσεις στο χρωματικό κύκλο, όπως το κόκκινο, το μπλε και το κίτρινο. Δημιουργούν ζωντανές και ισχυρές εικόνες με ισχυρή αντίθεση και ενδιαφέρον. Επίσης, είναι ένας πολύ κοινός τρόπος που χρησιμοποιείται η χρωματική αρμονία και από ζωγράφους και από φωτογράφους. Πάμε να δούμε ένα τέτοιο παράδειγμα στη ζωγραφική. Andy Warhol.
5. Η συναισθηματική επίδραση των χρωμάτων. Κάθε χρώμα έχει τη δική του συναισθηματική υπόθεση και μπορεί να επηρεάσει τη διάθεση του θεατή. Για παράδειγμα, το κόκκινο συνδέεται συχνά με την ενέργεια, το πάθος, την αγάπη ή τον θυμό. Το μπλε δημιουργεί αίσθηση ηρεμίας, εμπιστοσύνης και ψυχραιμίας. Το κίτρινο είναι χρώμα που σχετίζεται με τη χαρά, την αισιοδοξία και την ενέργεια. Το πράσινο σχετίζεται με τη φύση, την ισορροπία και την ηρεμία, ενώ το μόβ σχετίζεται με τη μυστηριώδη αίσθηση και την πνευματικότητα. Η κατανόηση αυτών των συναισθηματικών επιδράσεων μπορεί να βοηθήσει τους φωτογράφους να καθοδηγήσουν την αντίληψη και τα συναισθήματα του θεατή προς τη σωστή κατεύθυνση. Τώρα αυτά είναι κάποια fix πράγματα που τα έχουν σε εικόνες, τα έχετε και σε υλικό και εσείς. Αυτά ουσιαστικά να μελετάς, θα μαθαίνεις, σου μένουν και μετά τα εφαρμόσεις είτε υποσυνείδητα είτε συνειδητά μέσω του editing. Εδώ το βλέπουμε λίγο πιο αναλυτικά. Σαν το σουμάρω. Λοιπόν, βλέπουμε πάνω στο κόκκινο πάθος, κίνδυνος, οργή. Τώρα τι γίνεται. Αν παρατηρήσατε και σε αυτό το color wheel αλλά και στα άλλα που είδαμε, μέσα σε ένα τρίγωνο που μας δείχνει ουσιαστικά τη μία απόχρωση, έχει διαφορετικές διαβαθμίσεις. Από το πιο σκοτεινό προς το πιο φωτεινό. Τα χρώματα γενικά χωρίζονται και με τέτοιο τρόπο. Στο Lightroom θα τα δούμε και στο Editing χωρίζονται και σε 3 κατηγορίες. Είναι με βάση το χωρισμό τους, είναι με βάση τη φωτεινότητα, το saturation, το hue, χωρισμό, φωτεινότητα και ένταση. Για παράδειγμα, όσο πιο χωρισμένο ένα χρώμα, τόσο πιο έντονο είναι. Τόσο πιο έντονα συναισθήματα κιόλας μας βγάζει. Όσο πιο απαλό είναι ένα χρώμα, τόσο λιγότερο χωρισμό έχει, τόσο πιο φωτεινό θεωρείται. Μας βγάζει πιο ήπια συναισθήματα. Ενώ μπορεί να είναι το ίδιο χρώμα να μας βγάζει τελείως διαφορετικά συναισθήματα. Εδώ είναι κάποια παραδείγματα. Αναλόγως με το χρώμα, σου λέει υγεία, ζήλια, διαφθορά, φρεσκάδα. Ναι, και γιατί λέει παράδειγμα κοράσιο που είναι όχι διαφθορά, αλλά όταν κάτι χαλάει. Γιατί συνήθως στη φύση κάτι που χαλάει, αρχίζει και σαπίζει, είναι σκούρο πράσινο, είναι μούχλα. Πέραν τ' άλλο. Ενώ κάτι φρέσκο είναι πολύ πιο φωτεινό, πολύ πιο έντονο. Για παράδειγμα, ένα τέτοιο παράδειγμα στις ταινίες ήταν ο Kubrick. Όποτε ήθελε να συμβολήσει το θάνατο στις σκηνές του και στις ταινίες του, χρησιμοποιούσε αυτό το πράσινο. Ποτέ δεν σου το εξήγησε, ή δεν το έλεγε με τα λόγια, αλλά όποτε βρισκόταν αυτό το χρώμα στις σκηνές του, συνήθως είχε να κάνει με τον θάνατο. Αυτό είναι ένα σκηνικό από την ταινία του The Shining, αν το ξέρετε, η λάμψη. Ουσιαστικά εδώ ήταν ένα φάντασμα, ένα πτώμα. Παίζει και κάτι άλλο. Συνήθως στα νοσοκομεία έχουν αυτό το χρώμα. Ναι. Δηλαδή κάτι υπόγεια, κάτι νεκροτομία, κάτι τέτοια, είναι πάντα έχουν αυτό το χρώμα. Ισχύει. Από άλλη ταινία, την Οδύσσεια του Διαστήματος. Βλέπουμε και εδώ πάλι προς το τέλος που είναι αυτή η σκηνή και συμβολίζει το θάνατο για την αναγέννηση σε άλλη σκηνή. Και εδώ βλέπουμε πάλι αυτό το πράσινο. Βέβαια, συνδυασμός εδώ υπάρχουν και άλλα χρώματα. Είπαμε, τα καφέ και τα λευκά μας δίνουν αρμονία. Και έχει χρησιμοποιήσει πράσινο, λίγο κίτρινο και μόβ απαλό που είναι αντίθετα. Στη φωτογραφία επίσης μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και ένα άλλο είδος αρμονίας, το μονοχρωματικό. Που είπαμε ότι είναι το ανάλογο που χρησιμοποιούμε διπλανά γειτονικά χρώματα και εδώ βλέπουμε ένα παράδειγμα του μονοχρωματικού. Ουσιαστικά χρησιμοποιούμε διαβαθμίσεις ενός χρώματος χωρίς ύπαρξη κάποιο άλλο χρώματος.
Εδώ είναι μια σκηνή από τον Matrix. Βλέπουμε όλα αυτά είναι η ίδια διαβάθμιση του πράσινου. Αυτό μπορεί να κάνει είτε με το hue, δηλαδή μια πιο σκοτεινή απόχρωση, είτε και με τον κορεσμό του. Πιο κορεσμένα και πιο ακόριστα πράσινα. Αυτή εδώ η φωτογραφία που σας έδειξα είναι του William Eggleston, πολύ γνωστός διάσημος φωτογράφος δρόμου. Αυτή από τις πιο γνωστές του φωτογραφίες είναι σε ένα μπουρδέλο που είχε βγάλει. Εδώ επίσης παράδειγμα την αφήσα του Batman, που είναι και ανάλογο αλλά και μονοχρωματικό μπορεί να θεωρηθεί. Ανάλογο γιατί παίζει πορτοκαλί κόκκινο. Το κόκκινο είναι εδώ πέρα και στα γράμματα και όλη η υπόλοιπη εικόνα μας παίζει με διαβαθμίσεις του πορτοκαλί. Είναι μια αρμονική φωτογραφία. Δυστυχώς στην Ελλάδα τέτοια χρώματα δεν είναι. Όχι, δεν μιλάω για την αρμονία του χρωμάτου, μόνο χρωματική να είναι. Να μπορείς να βρεις αυτά τα χρώματα που τα βρίσκεις, ας πούμε, στην Αμερική, τα βρίσκεις σε κάτι ανατολικά κράτη. Ανατολικά δεν μιλάω Ρωσία τέτοια. Την Ισία. Εννοείς φυσικά. Όχι, όχι, υπάρχουν χρώμα. Ας πούμε, αν πας, πώς το λένε το κράτος κάτω από την Ισπανία στην Αφρική, το Μαρόκο. Βλέπεις, έχει πολύ χρώμα έχουν αυτοί. Να συνδυάσει να παίξει με τα χρώματα. Ναι, εννοείς φυσικά να τα συναντάς φυσικά, να μην τα... Δεν κατάλαβα τι είπα. Οι πόλεις τους είναι πολύχρωμες. Είναι το ότι χρησιμοποιούν στα κτίρια αυτά. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει χρωματική ισορροπία μέσα στις πόλεις. Εμείς αλουμίνι και μπετό. Είναι πολύ σπάνια. Η άλλη χρήση των χρωμάτων μπορεί να κάνει τη φωτογραφία πιο ενδιαφέρουσα και δυναμική. Μερικοί τρόποι που οι φωτογράφοι χρησιμοποιούν τα χρώματα περιλαμβάνουν τους εξής. Φωτισμός. Ο τρόπος που το φως πέφτει πάνω στο αντικείμενο μπορεί να επηρεάσει την εμφάνιση των χρωμάτων. Για παράδειγμα, έχουμε αυτόν τον τοίχο, τον κόκκινο. Από αυτή την πλευρά που πέφτει ελάχιστο φως, είναι πολύ σκούρο και βαθύ κόκκινο. Όσο πιο πολύ το φωτίσουμε, τόσο πιο πολύ ανοιχτό φαίνεται και μεγαλύτερη ένταση έχει. Οπότε αυτό μπορούμε να το εφαρμόσουμε. Πάντα ελέγχουμε και το φως. Τι φως έχουμε, τι θέλουμε να κάνουμε. Γενικά, καλό είναι να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε και να μπαίνουμε σε αυτή την οτροπία του να σκεφτόμαστε τι θέλουμε να βγάλουμε από πριν. Καλό είναι να έχουμε πάντα την κάμερα μαζί μας, αλλά καλό επίσης είναι και να ξέρουμε πάνω κάτω και τι θέλουμε να βγάλουμε και τι ψάχνουμε. Θα μας βοηθήσει πάρα πολύ στη φωτογραφία που θέλουμε να κάνουμε. Λοιπόν, το επόμενο, φόντο και αντίθεση. Η χρήση αντίθετων ή συμπληρωματικών χρωμάτων στο φόντο ή στα στοιχεία της εικόνας μπορεί να ενισχύσει την εστίαση και τη δυναμική της εικόνας. Αυτά τα παραδείγματα που δώσαμε, γενικά όταν χρησιμοποιούμε αντίθετα χρώματα, φέρνουμε ένταση και δραματοποιούμε κιόλας λίγο, όπως τα πρόσθετα. Υπήρχε εδώ ένα άλλο παράδειγμα από την ταινία του Τζόκερ, το πρώτο. Και εδώ βλέπουμε ουσιαστικά τις εντάσεις του ίδιου χρώματος που έχει χρησιμοποιήσει ανάλογα με το φως που πέφτει πάνω. Ουσιαστικά είναι δύο χρώματα, αλλά είναι περίπου 20 διαβαθμίσεις ανάλογα με το που πέφτει. Εδώ στο projector δεν φαίνεται και καλά. Ένα παράδειγμα. Ψάχνουμε αυτά τα χρώματα στη φύση. Και καλό είναι, το ιδανικό θα είναι να βρίσκουμε αντίθετους συνδυασμούς στη φύση όταν κάνουμε το κλίπ μας. Αλλά πολλές φορές δεν θα βρούμε κάποιο χρωματισμό ή δεν θα υπάρχει χρωματική αρμονία. Αυτό που θα μάθουμε εμείς τώρα το επόμενο που θα ξεκινήσουμε τα μαθήματα επεξεργασίας είναι πώς να τα βάζουμε και να τα προσθέτουμε εμείς ώστε να εναρμονίζουμε τη φωτογραφία. Για παράδειγμα, εδώ αυτή η φωτογραφία είναι ένα πορτρέτο που δεν έχει χρωματική αρμονία. Ενώ με λίγο edit, προσθέτοντας πορτοκαλί και γαλαζοπράσινο, βγάζουμε παραπάνω ένταση στη φωτογραφία γιατί χρησιμοποιούμε αντίθετη συμπληρωματική αρμονία.
Συμφωνείτε ότι είναι πιο ενδιαφέρον η φωτογραφία αφού την έχουμε κάνει χρωματική επεξεργασία? Συμφωνούμε. Κάτι ακόμα θέλω να δείτε. Εδώ είναι μαζεμένα τα είδη χρωματικού συνδυασμού που μπορεί να παίξετε. Το πρώτο είναι το complementary, είπαμε συμπληρωματικά. Παίρνουμε δύο αντίθετα χρώματα στο color wheel και τα δουλεύουμε αυτά. Καλό είναι να έχουμε ένα ως βασικό μας και να ψάξουμε το αντίθετο του. Σε περίπτωση που, παράδειγμα, θα τύχει να μην έχετε χρωματική αρμονία στη λήψη σας. Να έχετε π.χ. μόνο ένα έντονο πορτοκαλί και να λείπει το μπλε. Οπότε, ερχόμενοι μετά θα δούμε μέσα στο site υπάρχει ένα color wheel. Το δούμε αμέσως και τώρα. Είναι αυτό εδώ. Ερχόμενοι εδώ βλέπουμε ποιο είναι το βασικό μου χρώμα. Έχω ένα πολύ όμορφο κτίριο στην Καστοριά που είπαμε. Πορτοκαλί. Πορτοκαλί, το χωριό. Κορέστια. Στα Κορέστια, που είναι πλήθυνα. Και βλέπω, θέλω να χρησιμοποιήσω ένταση, να βγάλω ένταση. Πάω εδώ πέρα, βρίσκω το αντίθετο και μπορώ αυτό το χρώμα το εφαρμόσω στις σκιές μου, στον ουρανό μου και να δημιουργήσω εγώ την αρμονία. Μπορεί να θέλω να παίξω με ανάλογα χρώματα. Να ψάξω για γειτονικά. Μπορεί να θέλω να χρησιμοποιήσω τον κανόνα με τα τρία. Πάλι εδώ σου δείχνει ακριβώς τι χρωματισμούς θέλεις. Τα χρώματά μου μπορεί να μην είναι τόσο έντονα, να είναι πιο παστέλα. Το μικραίνω. Αυτό αυτόματα σου δίνει προτάσεις. Τι χρώματα πρέπει να χρησιμοποιήσεις ανάλογα τη δική σου ανάγκη. Βλέπουμε πάντα εδώ στο color μου ότι είμαστε στο RGB, Red, Green, Blue. Μπορεί να θέλουμε μόνο χρωματικά. Ας πούμε το Steve McCurry, η φωτογραφία, είναι κάπου εδώ. Απλά με πιο παστέλ χρωματισμό. Μπορεί να χρησιμοποιήσουμε το τριαδικό, μπορεί να είναι ή έτσι, ή το λέμε split complementary. Ουσιαστικά παίρνεις το βασικό σου χρώμα, που εδώ είναι το mauve, και αντί να πάρεις ακριβώς το απέναντι, παίρνεις τα δύο γειτονικά του. Split complementary. Τριαδικό είναι να χρησιμοποιείς ένα ισοσκελές τρίγωνο και παίρνεις με αυτή τη μορφή χρώματα. Αυτά τα δύο είναι λίγο πιο σπάνια. Δεν θα πολύ χρησιμοποιούμε. Εδώ, παράδειγμα από φωτογράφο επίσης πολύ γνωστό, Ιταλός, Luigi Ghiri. Τι πιστεύεις ότι εδώ, ποια αρμονία έχει χρησιμοποιήσει? Απέναντι χρώματα, το Ciel και τα πορτοκαλο-κίτρινα και έχει και ουδέτερα χρώματα για την ισορροπία. Ακριβώς, τέλεια. Είναι μια από τις γνωστές φωτογραφίες. Ουσιαστικά αυτοί οι άνθρωποι κοιτάνε μια αφίσα, έναν οδηγό. Γενικά είναι γνωστός ο Luigi Ghiri για αυτό το είδος φωτογραφίας. Φωτογραφίες που θέλουν λίγο παραπάνω τη κοιτάξια της κατανόησης. Τι ακριβώς έχει φωτογραφίσει. Ένα άλλο τέτοιο παράδειγμα είναι και αυτή. Και εδώ συμπληρωματικά. Κομμένη αφίσα. Είναι μια κομμένη αφίσα πάνω σε ένα πίνακα. Και εδώ complementary. Αλλά είναι πιο παστελά αποχρώσεις. Δηλαδή βλέπουμε ότι και αυτό είναι complementary και αυτό είναι complementary. Αλλά είναι τελείως διαφορετικές εικόνες.
άλλη αισθητική, άλλοι λόγοι δημιουργίας και ύπαρξης. Το ένα θέλει να σου βγάλει πολύ ένταση, να τραβήξει το μάτι στον περαστικό που θα περάσει να δει την αφίσα, ενώ το άλλο είναι πιο ήπιο, πιο ήρεμο. Θέλει να εξομοιώσει πιο πολύ την άμμο στην παραλία για να σε μπερδέψει. Κι όμως είναι ο ίδιος χρωματικός αρμονικός κανόνας. Φώτο και αντίθεση. Η χρήση αντίθετων συμπληρωματικών χρωμάτων στον φόντο ή στα στοιχεία της εικόνας μπορεί να ενισχύσει την εστίαση και την δυναμικότητα. Αυτό που σας έλεγα. Έχουμε ένα κτίριο, το είναι πορτοκαλί, θα πάμε και εμείς να συμπληρώσουμε ή θα ψάξουμε να έχει από πίσω μπλε. Έχουμε μια κοπέλα με κόκκινα ρούχα. Αν θέλουμε αντίθεση, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πράσινο στο φόντο μας. Μέσα στη φύση. Κόκκινο σκουφίτσα. Χαρακτηριστικό παράδειγμα χρωματικής αρμονίας, κόκκινο πράσινο μέσα στο δάσος. Επεξεργασία εικόνας. Στην ψηφιακή επεξεργασία, οι φωτογράφοι μπορούν να ενισχύσουν ή να τροποποιήσουν τα χρώματα για να ενισχύσουν την ατμόσφαιρα ή να πετύχουν το επιθυμητό έφερ. 90% πλέον στη σημερινή εποχή, όλη η χρήση χρωματικής αρμονίας, το color balancing και το color grading που είναι στο βίντεο γίνεται στο edit. Το ιδανικό είναι να τα βρούμε στη φύση, αλλά επειδή είναι πολύ δύσκολο να βρεις και να πιάσει το μάτι σου την απόλυτη χρωματική αρμονία στη φύση, συνήθως ερχόμαστε και το διορθώνουμε μέσω της επεξεργασίας. Συμπεράσματα. Η θεωρία των χρωμάτων στη φωτογραφία είναι ένα ισχυρό εργαλείο που επιτρέπει στους φωτογράφους να χειρίζονται τα χρώματα με τρόπο που ενισχύει τη σύνθεση, την ατμόσφαιρα και την επικοινωνία της εικόνας. Κατανοώντας τη σχέση μεταξύ των χρωμάτων, οι αρχαίοι φωτογράφοι μπορούν να επιλέξουν συνδυασμούς που ταιριάζουν με το μήνυμα που θέλουν να περάσουν και να δημιουργήσουν εικόνες που καθυλώνουν και επικοινωνούν αποτελεσματικά. Γι' αυτό σας λέω ότι καλό είναι σιγά-σιγά να αρχίζουμε να σκεφτόμαστε από πριν τι θέλουμε να δείξουμε και τι θέλουμε να περάσουμε μέσα από την εικόνα. Έστω και αν δεν το σκεφτόμαστε από πριν, μπορούμε εμείς να πούμε ότι βγαίνουμε για μια φωτογραφική βόλτα, φωτογραφίζουμε αυτό που μας αρέσει, αλλά τη στιγμή που θα κάτσουμε στον υπολογιστή ή θέλουμε να τις δείξουμε, να τις ανεβάσουμε, να τις ετοιμάσουμε, εκεί είναι πολύ σημαντικό να σκεφτούμε τι ακριβώς θέλουμε να περάσουμε. Έχω φωτογραφίσει μια μέλισσα σε ένα λουλουδάκι. Πολύ ωραία. Έχει από μόνη της έντονα χρώματα και ζωντανά. Εγώ τι θέλω ακριβώς να δείξω σε αυτή την εικόνα. Αν θέλω να δείξω, να βγάλω μια ένταση στον θεατή, θα πάω και θα ενισχύσω αυτά τα χρώματα και θα προσπαθήσω να κάνω color grading, να δημιουργήσω μια χρωματική αρμονία. Αντίθετη. Αυτό μπορεί να γίνει εύκολα, βάζουμε χρώμα και στις σκιές ή στα φωτεινά σημεία μέσω της επεξεργασίας. Μπορεί να θέλω να έχω μια πιο αρμονική εικόνα, να δείξω τη γαλήνη της φύσης. Εκεί θα πάω και τα πράσινα που μπορεί να έχουν βγει πολύ έντονα στη λήψη μου, να πάω και να τα βγάλω λίγο το κορεσμό τους, να γίνουν όλα πιο άπαλα, πιο πάστελ, να βγάζει μια μεγαλύτερη ηρεμία η φωτογραφία. Ας δούμε μερικά παραδείγματα. Πάλι από ταινία, ανάλογη χρωματική αρμονία. Βλέπουμε γειτονικά χρώματα που έχουν εφαρμοστεί. Πολύ ωραία. Τώρα, αφού μιλήσαμε για τον συνδυασμό των χρωματικών που μπορούμε να κάνουμε να φέρουμε μια αρμονία, καλό είναι γενικά λίγο να αρχίσουμε να κατανοούμε και τα χρώματα από μόνα τους. Το κάθε χρώμα έχει διαφορετικό φωτισμό. Κάποια χρώματα είναι πιο φωτεινά από τη φύση τους και κάποια άλλα είναι πιο σκοτεινά. Και αυτό πώς το εννοούμε. Θα δούμε ότι στο Lightroom θα έχουμε κάποιες τιμές για το κάθε χρώμα. Αν εγώ πάω στο γέλο μου, που βλέπουμε ότι το κίτρινο, για παράδειγμα, είναι το πιο φωτεινό. Το 10 είναι το λευκό, σκεφτείτε, και το 0 ή το 1 είναι το μαύρο. Το κίτρινο σαν κίτρινο, αν βάλουμε ακριβώς την ίδια τιμή και στο κόκκινο, το κίτρινο πάλι παραμένει πιο φωτεινό. Γιατί είναι η φύση του χρώματος που είναι πιο φωτεινή.
Οπότε, λίγο κατανοώντας και το πώς λειτουργούν τα χρώματα, κατανοούμε και εμείς αμέσως τι θέλουμε να κάνουμε για να φέρουμε ισορροπία σε μια εικόνα. Αν το κίτρινο, για παράδειγμα, κυριαρχεί πάνω στην εικόνα μου, επειδή είναι πολύ πιο φωτεινό από τη φύση του, εγώ θα έρθω και θα το χαμηλώσω. Αν θέλω να αναδείξω και το κόκκινο. Αν θέλω να δείξω παραπάνω το κόκκινο από το κίτρινο, θα πάω να ανεβάσω και το κόκκινο, το φωτισμό του. Λοιπόν, ένα παράδειγμα. Ποια είναι πιο φωτεινή φωτογραφία? Αριστερά ή δεξιά? Ποιο σχήμα? Το αριστερό. Θεωρητικά όμως είναι ακριβώς το ίδιο. Οπότε μάτι χτυπάει έτσι. Ακριβώς. Αρμονικά όμως, ποιος σας κάθεται πιο καλά στο μάτι? Το κίτρινο και το μπλε. Γιατί είναι αντίθετα χρώματα και συμπληρωματικά. Ουσιαστικά η φωτεινότητα του κίτρινου μειώνεται όταν είναι στο πράσινο δίπλα. Ενώ όμορφα αναδεικνύεται και βγαίνει η έντασή του όταν είναι ακριβώς δίπλα σε ένα σκοτεινό χρώμα, πόσο μάλλον σε ένα ακριβώς αντίθετο χρώμα. Εδώ επίσης ένας πολύ ωραίος πίνακας για να γίνεται κατανοητό αυτό, με το πόσο φωτεινά. Αυτό είναι και στη ζωγραφική. Πιο πολλοί αυτό χρησιμεύει πιο πολύ στους ζωγράφους. Εμείς τόσο στη φωτογραφία δεν μπαίνουμε σε τόσο βάθος. Ναι. Δεν μπαίνουμε τόσο πολύ σε βάθος. Αλλά καλό είναι να το γνωρίζουμε, γιατί αν έχουμε τη βάση, μετά μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Εδώ ουσιαστικά είναι η κλίμακα του κοντέ που έχει από το 1 μέχρι το 10, το 0 μέχρι το 10. Όπως σας είπα, το 10 είναι το απόλυτο λευκό, είναι το πιο φωτεινό και το 0 είναι το απόλυτο μαύρο. 3 είναι το βιολετή, 4 είναι το σκούρο μπλε, 4 είναι και το κιανό και ούτω καθεξής. Μία πολύ γνωστή και από τις αγαπημένες μου φωτογραφίες είναι του Guy Bourdin, φωτογράφος μόδας, ιστορικός πλέον έχει γίνει φωτογράφος. Ένα απλό παράδειγμα της χρήσης χρωματικής αρμονίας. Εδώ τι χρωματική αρμονία έχει χρησιμοποιήσει? Το οποίο τι είναι, αυτά τα χρώματα, ποια είναι η σχέση τους? Είναι αντίθετα, είναι... Στα ζεστά. Είναι και τα δύο στα ζεστά, είναι ανάλογα ουσιαστικά χρώματα. Αν πάμε εμείς στην χρωματική παλέτα, στο color wheel, και βάλουμε το ανάλογους και δώσουμε μία ένταση, βλέπουμε ότι έχει χρησιμοποιήσει πιο πολύ αυτούς εδώ τους χρωματικούς. Τώρα η γυναίκα καθαίρω εδώ φορά ή δεν τα βλέπω καλά? Είναι μαύρα. Μαύρα. Ναι, ναι. Είναι πολύ πιο φωτεινό και το κίτρινο. Εγώ όπως το βλέπω σαν καφέ σκούρο με αυτό. Ναι, γι' αυτό και εγώ καμιά φορά κοιτάω να δω πώς φαίνεται στο προτζέκτορ. Τώρα, πάνω στον ίδιο κανόνα, έστω ότι χρησιμοποιούμε συμπληρωματικό κανόνα, έχουμε αποφασίσει, λέμε ότι στην επεξεργασία θα πάμε και θα βάλουμε ένα χρώμα στα φωτεινά μας και ένα χρώμα στα σκοτεινά μας. Ή έχουμε, αν βάλουμε τελείως από το παιχνίδι την επεξεργασία, έχουμε ένα πορτοκαλί κτίριο και έναν μπλε ουρανό. Αν θέλω να δημιουργήσω ένταση, θα κοιτάξω στο κάδρο μου μέσα να υπάρχουν σε ίδια ποσότητα αυτά τα δύο χρώματα, ουσιαστικά για να έρχονται σε σύγκρουση. Αν θέλω να έχω λίγο πιο πολύ αρμονία, θα κοιτάξω να βάλω το βασικό μου το χρώμα, το οποίο είναι το πορτοκαλί, να υπερισχύει από τον ουρανό. Εδώ βλέπουμε ουσιαστικά σου λέει το κυρίαρχο σου χρώμα και το συμπληρωματικό είναι το δεύτερο. Ουσιαστικά αυτό που σου λέει είναι ότι
αν τα βάλεις σε ισορροπία, δηλαδή ίση ποσότητα, είναι πιο ανοιχτό χρώμα, που σημαίνει ότι τότε είναι σε ισορροπία. Αν είναι πιο σκουρό χρωμό, δίνεις ένταση σε αυτό που. στο πιο φωτεινό, ας πούμε. Να σου πω την αλήθεια, τώρα φαίνεται διαφορετικά, αλλά υποτίθεται δεν είναι διαφορετικά. Έχει να κάνει πιο πολύ με την ποσότητα του κάθε χρώματος. Είναι διαφορετικά. Ναι, φαίνονται, δεν είναι κανονικά. Ένα λεπτό. Το CL πάνω. Αυτό σου λέω. Τα δείχνει έτσι ο projectors. Δεν είναι να μοιάζουν διαφορετικά. Δεν έχει ουσία. Η ουσία είναι στο πόσο χρησιμοποιούμε από το κάθε χρώμα. Την ποσότητα. Μα το τρίτο παράδειγμα σου δείχνει 2 χρώματα. Το τρίτο παράδειγμα είναι 3 χρώματα. Ναι, αυτό δύο γαλάζια σου δείχνει. Αυτό λέω. Ακριβώς. Εγώ όμως έχω να πούμε πάνω για δόμημα. Μετά μπορούμε να χρησιμοποιούμε, και το είδαμε και σε ένα πίνακα, θα το ξαναδούμε, ένα διαφορετικό χρώμα ή ένα κάτι πολύ πιο φωτεινό, πολύ πιο έντονο. Έχει να κάνει με την ποσότητα του κάθε χρώματος. Έχουμε το βασικό μας το χρώμα. Και χρησιμοποιούμε split complementary, πράσινο και κίτρινο. Το κίτρινο, επειδή είναι ένα πολύ πιο φωτεινό χρώμα από μόνο του. Χρησιμοποιήσει λιγότερο. Ακριβώς. Χρησιμοποιεί μια πολύ μικρή ποσότητα για να έχει αρμονία. Ενώ το μόβ και το πορτοκαλί είναι σε μεγαλύτερη αυθονία. Το ίδιο είναι και σε αυτό το παράδειγμα που πήγαμε να δούμε, ότι μπορείς να χρησιμοποιήσεις ένα μικρό κομμάτι πολύ πιο φωτεινό μπλε, μπορείς όμως και τα τρία είναι αρμονικά. Δηλαδή και στα τρία υπάρχει αρμονία. Το θέμα είναι τι θέλεις να βάλεις εσύ από το χαρτί σου. Εγώ λέω ότι το πρώτο είναι πιο ανοιχτό χρώμο, οπότε το βάζεις σε. Δεν είναι πιο ανοιχτό χρώμο, είναι πιο κορεσμένα τα χρώματα. Πώς φαίνεται εδώ. Ναι, είναι πιο έντονα, είναι αυτό που σας έλεγα. Αν θέλεις να βγάλεις ένταση, χρησιμοποιείς πιο έντονα χρώματα. Απλά εδώ τα έχει και σε συνδυασμό ότι είναι ισόποσα για να δημιουργήσει ένταση, για να δημιουργηθεί αυτή η σύγκρουση. Πώς ήταν στο King Kong, το παράδειγμα, που και τα δύο ήταν πολύ κορεσμένα και ήταν ακριβώς στη μέση κορεσμένη φωτογραφία, ήταν το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα. Αρμονία όμως μπορείς να έχεις και με άλλους τρόπους. Να έχεις πιο παστέλ χρώματα, σε μεγαλύτερη ποσότητα το κυρίαρχο σου χρώμα και σε μικρότερη ποσότητα το συμπληρωματικό. Εδώ είναι τα χρώματα, ελπίζω να φαίνονται. Είναι κόκκινο, πορτοκαλί, κίτρινο, πράσινο, μπλε, μοβ, ροζ και όλα. Το κάθε χρώμα από κάτω χωρίζεται, δηλαδή η σύνθεσή του χωρίζεται από 3 σημεία. Hue, saturation και luminance. Hue είναι λίγο ο χρωματισμός του, saturation είναι ο κορεσμός του και luminance είναι το πόσο φωτεινό ή σκοτεινό είναι ένα χρώμα. Παίρνουμε για παράδειγμα αυτό το κόκκινό μας. Αυτό το κόκκινο που είναι ήδη στη φωτογραφία μας είναι αρκετά κορεσμένο και φωτεινό. Χωρίς να πειράξει τη φωτεινότητα, αν εγώ πάω στον κορεσμό του και τον μεγαλώσω, δεν μοιάζει πιο έντονο, σαν να φωτίζει. Ουσιαστικά αυτό ήταν διαφορετικός κορεσμός το πορτοκαλί και το CL στην άλλη φωτογραφία που βλέπουμε. Πιο φωτεινό, αν θέλουμε να το ανοίξουμε ή να το σκοτεινιάσουμε, που λέμε πιο φωτεινό, θα γίνει πιο παστέλ, θα χάσει τη δύναμη του. Αν εγώ πάω στο luminance και το φωτίσω, βλέπουμε ότι φωτίζει, αλλά χάνει τη δύναμη του. Ενώ αν το σκοτεινιάσω γίνεται πιο βαθύ το κόκκινο. Και το hue του είναι αν θέλουμε να το κάνουμε πιο προς το πορτοκαλί ή πιο προς το μοβ. Να θυμάστε, επειδή είναι κύκλος, ανάλογα προς τα που το πηγαίνεις, ουσιαστικά το πηγαίνεις στο διπλανό του χρώμα να μοιάζει πιο πολύ. Αν εγώ δεν θέλω το κόκκινο μου να είναι τόσο κόκκινο, να θέλω λίγο να κυτρινίζει, γιατί θέλω για παράδειγμα να κάνω μια συμπληρωματική αρμονία και είχα ένα κτίριο που είναι όλο πορτοκαλί, αλλά είχε κάποια κόκκινα τούβλα ή κάτι βαμμένο που με ενοχλούσε, για να μην το εξαφανίσω, να μην το σβήσω από την εικόνα μου, μπορώ το κόκκινο να πάω και να το κάνω λίγο προς το πορτοκαλί.
Βέβαια, όλες οι κινήσεις θέλουν αρμονικές και από εμάς κινήσεις. Δεν τα τερματίζουμε αυτούς τους σκέψεις. Θα τα δούμε όμως αναλυτικά όταν θα πούμε στην επεξεργασία. Τώρα μπορώ να το φέρω για παράδειγμα για να γίνει λίγο πιο κατανοητά το πώς χειριζόμαστε τα χρώματα. Έχουμε αυτή την εικόνα μας. Θέλουμε να την κάνουμε ένα color grading, να εφαρμόσουμε έναν χρωματικό κανόνα αρμονίας πάνω σε αυτήν. Από αυτά που είπαμε σήμερα, ποιο πιστεύετε θα χρησιμοποιούσαμε με βάση τα στοιχεία που έχει ήδη η φωτογραφία μας? Ένα είναι το μπλε και ένα είναι θα πάει μάλλον στο μελλοντικό κάτω. Ωραία. Εξετάζουμε ποια στοιχεία έχουμε στη φωτογραφία μας που παίρνουν ουσιαστικά το περισσότερο μέρος. Έχουμε πολύ μπλε. Και σκούρο. Έχουμε σκούρο μαύρο που είπαμε αυτά είναι ουδέτερα. Οπότε αυτά το μαύρο δεν μας επηρεάζει, γιατί θα παίξουμε ό,τι και να παίξουμε. Το μαύρο χρησιμοποιείται σαν ισορροπία, οπότε δεν μας επηρεάζει. Έχουμε μια πράσινη έντονη γραμμάτα. Είναι μικρό στοιχείο πάνω στη φωτογραφία, αλλά πολύ έντονο. Έχουμε ένα πορτοκαλί προς κόκκινο καρότο, μια κόκκινη μύτη και έχουμε και αυτό εδώ το stand. Μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Εγώ θα δοκιμάσω τώρα να παίξουμε λίγο με συμπληρωματικά. Μπορεί να κάνεις και με τα δύο μπλε. Ναι. Για να βγάλουμε λίγο ένταση. Γιατί γενικά η εικόνα από μόνη της βγάζει ένταση. Δεν είναι μια ήρεμη. Εκτός αν κάνω λάθος. Θα μου πείτε και εσείς τι βγάζει στον καθένα. Δεν είναι μια πολύ ήρεμη φωτογραφία. Δεν είναι μια εικόνα που τη βλέπεις και σε γαλήνη. Έχει έντονα στοιχεία πάνω. Οπότε πάμε να. Συνέχισε, Θανογράφο. Λοιπόν, ένα πολύ γρήγορο που μπορούμε να κάνουμε είναι να προσθέσουμε λίγο χρώμα στις σκιές και στα highlights για να γίνει αυτό. Δεν είναι βαθυνό, πάρα πολύ, θα τα δούμε αναλυτικά στο μάθημα επεξεργασίας, αλλά δεν θα είναι πέρα σε εσάς. Μισό. Να ανεβάσω το προορισμό. Φαίνεται η διαφορά? Ναι, είναι φυσικά. Αλλά πολύ απαλά. Τους μεσαίους τόνους δεν τους πειράζει καθόλου, Θάνο? Αναλόγως στη φωτογραφία, οπότε. Ναι, δεν χρειάζεται παντού. Όχι. Αναλόγως. Πού χρειάζεται να ξέρω? Εδώ, για παράδειγμα, τι γίνεται. Γιατί σου λέω αναλόγως στη φωτογραφία. Αυτή η φωτογραφία, αν διαβάσουμε το ιστόγραμμα πάνω μας, τι καταλαβαίνουμε? Ότι οι μεσαίοι τόνοι είναι. Ακριβώς, ότι όλη η φωτογραφία είναι στους μεσαίους τόνους. Οπότε, αν εγώ πάω να βάλω ένα χρώμα. Θα το χαλάσει παραπάνω, θα το χαλάσει. Μπαίνει σε όλη τη φωτογραφία. Επειδή και η αρχή, οι μεσαίοι τόνοι μας είναι παντού αυτή τη στιγμή, αν εγώ πάω να βάλω ένα χρώμα, καλύπτει. Πρέπει να διαβάζω το ιστόγραμμα και να. Καλύπτει όλα τα υπόλοιπα, ναι. Οπότε γι' αυτό το άφησα μου ιδέα στη συγκεκριμένη περίπτωση. Μια πολύ γρήγορη χρωματική αρμονία που μπορείς να το κάνεις είναι αυτό. Δεν του αλλάζει τα φώτα, έπαιξες τόσο όσο, ώστε υποσύνει το άλλο θα του αρέσουν να ταιριάζουν λίγο, να δένεις παραπάνω τα χρώματα. Μπορείς να παίξεις με αντίθετα. Πολύ. Με ανάλογα πιο αντίθετα. Να πάμε να την κάνουμε όλη τη φωτογραφία μας να κυριαρχεί μπλε πράσινο. Τώρα εγώ τα έχω πολύ κορισμένα για να τα φέρνει, βλέπετε κι εσείς. Κανονικά δεν θα είχαμε τέτοιες στιγμές. Εδώ τον κορισμό τον κάνεις με το μπιλάκι που όσο παραπάνω νούμερο κάτι να δίνεις. Είναι το saturation ουσιαστικά. Μέχρι πόσο μπορείς να το δουλέψεις εκείνο, μέχρι το 10, 12. Γενικά, ας πούμε, αυτή τη στιγμή, άμα δείτε την εικόνα από την οθόνη, είναι κίτσα, δεν θα την κάναμε ποτέ έτσι. Απλά για να φαίνεται η διαφορά στον projector, σας το κάνω. Στο projector όμως φαίνεται καλά, λέγοντας ότι δεν φαίνεται κάτι πολύ έντονο. Γενικά, δεν βάζω, όταν κάνουμε color grading, εγώ προτείνω να μην ανεβαίνουμε πάνω από 15 με 20%. Πώς δεν έχω φτάσει ποτέ έτσι. Είναι πολύ χαμηλά. Εγώ το πολύ μέχρι το 12. Καλά κάνεις. Και εγώ εκεί θα έλεγα. 5 με 10 το ιδανικό, το πολύ μέχρι 15-20. Μετά όλα γίνονται κιτσάρισμα. Λοιπόν... 12 πάω στα σκοτεινά συνήθως. Και τι βάζεις, μπλε? Αυτό που με έβαζες, ναι.
Όχι, καμιά φορά παίζω και σε πράσινο και σε ανάλογο. Αλλά βασικά το μπλε με το πορτοκαλί. Είναι εύκολο και ταιριάζει στις περισσότερες περιπτώσεις. Αυτό που ήθελα να σας δείξω και μερικά δείγματα, είχα κάνει τα δικά μου. Αυτή είναι μια δικιά μου φωτογραφία. Την έκανα επίτηδες έτσι για να βλέπετε. Είναι ουσιαστικά αριστερά, είναι ολόκληρη και την έχω κόψει στη μέση ενδεικτικά. Φαίνεται καλά. Λοιπόν, εδώ είναι ένα παράδειγμα τις δικές μου φωτογραφίες. Εδώ είναι λίγο πιο έντονο για να γίνεται απόλυτα κατανοητό. Εδώ είναι πριν την επεξεργασία, την χρωματική, το color grading και εδώ είναι μετά. Αυτό που έκανα είναι να έβαλα πορτοκαλί στα σκοτεινά μου σημεία, στα shadows και γαλαζοκράσινο στα highlights, στον ουρανό. Ένα άλλο παράδειγμα μετά από color grading είναι αυτές οι δύο. Αυτή η φωτογραφία. Στη Νεάπολη είναι αυτό. Θα σε γελάσω. Κάπου εδώ κοντά πρέπει να είναι. Μια γέφυρα. Από εδώ είχε μια πιο μεγάλη όμορφη γέφυρα, πέτρα. Είναι στη Νεάπολη. Το ίδιο πορτοκαλί, μπλε. Ο original χρωματισμός. Εδώ με τα τρία πώς έπαιξε αυτό. Ουσιαστικά συμπληρωματικά είναι. Έχεις το μπλε, έχεις κίτρινο πορτοκαλί και έχεις και λίγο το κόκκινο, σε ένα πολύ μικρό σημείο. Εγώ νόμιζα θα έκανα με εκείνο με την πιλίτσα. Με την πιλίτσα μετά έκανε ένας άλλος, αυτήν εδώ. Δηλαδή, αν θέλαμε να το κάνουμε ανάλογο, θα έγινε ένα τέτοιο. Πιο ψυχρό, πιο ψυχρό. Ναι, γιατί έχει επιλέξει αυτά τα χρώματα, τα ψυχρά. Ένα εδώ είναι το πιο ζωστό. Αυτό που λέγαμε και πριν με τα σχήματα, δηλαδή το κίτρινο, αν θέλουμε να δείξουμε το κίτρινο, πώς το βάζαμε, στο άσπρο ή στο μαύρο. Στο μαύρο ακριβώς. Γιατί το άσπρο είναι πολύ πιο φωτεινό, οπότε χάνεται, ενώ στο μαύρο κάνει ένα μαύρο. Αλλιώς τι θα ήταν άσπρο κίτρινο. Σωστά. Το μάθημα είναι ποδοσφαιρικά ουδέτερο πάντως, να ξέρετε. Αυτό είναι που είχε ο Φώτης για τους δρόμους και τα χρώματα που έχουν κάποιες χώρες. Και στην Κούβα πολύ χρώμα. Ναι, αυτός είναι ένας φωτογράφος πολύ ωραίος για μένα. Alex Webb, είναι σχετικά νέος, αλλά έχει ήδη καταξιωθεί στο φωτογραφικό χώρο. Φωτογράφος δρόμου. Φωτογραφίζει όλο τον κόσμο γυρνάει και βγάζει τις πόλεις. Το πιο χαρακτηριστικό του στοιχείο είναι ότι όλες τις φωτογραφίες είναι τα χρώματα και η χρωματική αρμονία που βρίσκει μέσα στις πόλεις που ταξιδεύει και φωτογραφίζει με το μάτι του. Εδώ ένα τέτοιο παράδειγμα συμπληρωματικό. Βλέπουμε αυτό το πράσινο με αυτό το ροζ κόκκινο τείχο. Και ένα άλλο που πριν μερικά χρόνια κιόλας πουλήθηκε είναι από τη Θεσσαλονίκη μας. Αυτό θα έλεγα, μοιάζει πολύ Θεσσαλονίκη αυτό. Αυτή είναι εδώ η φωτογραφία. Σάκης. Δεν ήταν τόσο τυχερός να πουληθεί μάλλον. Α, πουλήθηκε. Ναι. Alex Webb είναι ο φωτογράφος, 1,5 εκατομμύριο νομίζω. Πουλήθηκε. Αυτή η λήψη. Να ανοίξει τα στραβά σας και πει όταν πηγαίνει στη Θεσσαλονίκη. Στη παρέλα εκεί. Βλέπουμε κίτρινο κόκκινο. Βέβαια πουλήθηκε τόσο επειδή ήταν ο Alex Webb. Ναι. Αλλά όσο την παρατηρήσει την φωτογραφία, καταλαβαίνεις ότι έχει όλο και πιο πολλά στοιχεία. Κάδρο μέσα στο κάδρο,
γραμμές. Εδώ ουσιαστικά βλέπουμε και την ίδια φωτογραφία, αλλά ασπρόμαυρη τελείως. Και πώς ενώ είναι η ίδια λήξη, τρεις διαφορετικές εκδοχές βγάζουν τελείως διαφορετικά συναισθήματα, τελείως διαφορετική αρμονία. Η μία μπορεί να αρέσει πάρα πολύ στον άλλον, η άλλη μπορεί να μην αρέσει καθόλου. Είναι καθαρά τι θέλεις να βγάλεις μέσα από την εικόνα σου, τι θέλεις να επικοινωνήσεις. Εδώ παρατηρούμε αμέσως περισσότερο, επειδή δεν έχουμε το ομοχρώμα για να μας αποσπά την προσοχή, τα σχήματα και το φως που πέφτει. Ενώ εδώ πέρα κυριαρχεί το χρώμα. Επίσης είναι πιο ζωντανή η γυναίκα. Εδώ είναι αμέσως πιο ψυχρή. Εκεί φαίνεται μόβο, επειδή είναι καλυμμένα μόβο, κάνω εκεί. Οπότε αυτό είναι καλό να ξέρουμε, γιατί όσο τώρα θα αρχίσουμε να μπαίνουμε και στην επεξεργασία, καλό είναι να κατανοούμε το χρώμα και πώς λειτουργεί και τι συναισθήματα βγάζει ο κάθε χρωματισμός. Ίσως να μάθουμε να το χειριζόμαστε, να δούμε στην περίπτωση τι θέλουμε να βγάλουμε. Ή αν θέλουμε να το βγάλουμε τελείως.